Red Special. Hey, this is Hosier and you're listening to Red 96.3. Red 96,3. Take Me to Church was a huge success that resonated. Είχες φανταστεί ότι το Take Me to Church θα γινόταν τόσο μεγάλη crossover επιτυχία και ότι θα έβρισκε απήχηση σε τόσα ετερόκλητα ακροατήρια από rock εναλλακτικά? Όχι, η αλήθεια είναι πως όταν το έγραφα δεν μπορούσα να φανταστώ τίποτα. Ήμουν χαρούμενος και περήφανος με το αποτέλεσμα. Ως indie καλλιτέχνης περίμενα ότι θα εξελισσόμουν με πιο αργό ρυθμό. Το ότι έγινε επιτυχία στο ραδιόφωνο και μάλιστα pop επιτυχία ήταν έκπληξη και για μένα. Ποιος ήταν ο πρώτος άνθρωπος που πίστεψε σε εσένα? Συνήθως όταν ξεκινάς να γράφεις μουσική, αυτό ξεκινάει από σένα. Λειτουργεί σαν μια τυφλή πίστη και εμπιστοσύνη που έχεις εσύ σε εσένα. Είναι κάτι σαν κίνητρο για να συνεχίσεις να ανακαλύπτεις αυτό που έχεις στο μυαλό σου και αυτό που θες να κάνεις. Και φυσικά είχα τους γονείς μου, οι οποίοι με υποστήριζαν σε μεγάλο βαθμό, όπως και ο θείος μου. Ο πατέρας σου ως blues μουσικός και η μητέρα σου ως εικαστικός ήταν υποστηρικτικοί ως προς την απόφασή σου να γίνεις μουσικός ή σε οθούσαν προς μια πιο συμβατική επιλογή καριέρας? Όταν τους είπα θα παρατήσω το πανεπιστήμιο για τη μουσική, ήταν δύσκολο γιατί πίστευαν έντονα στην ακαδημαϊκή εκπαίδευση. Η αλήθεια είναι πως δεν ήξερα τότε ότι θα ήταν τελικά τόσο υπομονετική με αυτό που ήθελα να κάνω. Μετά την οικονομική κρίση παράτησα το πανεπιστήμιο, διότι αν ήθελα να ήμουν συνεπής στις σπουδές μου για 4 χρόνια, μάλλον δεν θα μπορούσα να δουλεύω ταυτόχρονα. Από την άλλη, δεν είχα καν πτυχίο για να διδάξω μουσική. Αυτό που είχα την ανάγκη ήταν να γράφω τραγούδια και έπρεπε να καλλιεργήσω τις δεξιότητες μου σε αυτό. I checked out at that stage, you know. It was a good bet. So, Wasteland Baby is your second studio album. Το Wasteland Baby είναι το δεύτερο σου άλμπουμ. Είχες άγχος στο να ανταποκριθείς στην πρώτη σου επιτυχία? Υπάρχει πάντα η ανησυχία πριν την κυκλοφορία ενός δίσκου, αλλά και ανακούφιση ταυτόχρονα. Μετά την επιτυχία του Take Me to Church, έχω ερωτηθεί πολλές φορές για το πώς θα μπορούσα να την επαναλάβω με άλλο υλικό. About concerns trying to follow that up or trying to meet that success. I think there was a lot of things that happened for that song that were. Δεν έγραψα ποτέ το κομμάτι αυτό με τη λογική ότι θα γίνει επιτυχία. Δεν μου ακούστηκε ποτέ ως επιτυχία και δεν προσπάθησα ποτέ να γράψω μουσική για να κάνω επιτυχία στα charts. You know, there was a lot of things you can't recreate about something that happens to a freak song like that. My ultimate concern was making sure I was approaching the ethos of work. Με ενδιαφέρει το ήθος στη δουλειά μου και τη μουσική μου. With the same way that I approached that song, and that's what I tried to do. What's your favorite track on the album and why? Ποιο είναι το αγαπημένο σου track στο άλμπουμ? Αυτό είναι δύσκολο, είναι σαν να διαλέγεις το αγαπημένο σου παιδί. Μου αρέσει πολύ το ομότιτλο Wasteland Baby. Νομίζω ότι συνοψίζει ξεκάθαρα τι είναι αυτό το άλμπουμ για μένα. As listeners, we read themes of romance, civil rights, existentialism. Για εμάς τους ακροατές είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον να σε ακούμε να τραγουδάς για την αγάπη, τα ανθρώπινα δικαιώματα και να θίγεις υπαρξιακά θέματα. Με ποιο κριτήριο διαλέγεις τα θέματα των τραγουδιών σου? Στο τέλος της ημέρας θέλω να σκέφτομαι τον αντίκτυπο που έχουν τα τραγούδια μακροπρόθεσμα. Βλέπω τη μεγάλη εικόνα. Για παράδειγμα, υπάρχουν τραγούδια που έχουν γραφτεί δεκαετίες πριν και τα ακούμε μέχρι σήμερα. Θα ήθελα λοιπόν στο μέλλον κάποιος να ακούσει κάτι που έχω γράψει και να σκεφτεί ότι άξιζε τον κόπο, ότι έχω καταφέρει μέσα σε ένα τραγούδι να ενσωματώσω τον κόσμο μας, έτσι όπως είναι σήμερα. Για μένα αυτό έχει πραγματική αξία. Ήταν ο πατέρας σου που σου γνώρισε τον κόσμο του Chet Baker, του Bill Evans και της Ella Fitzgerald, στους οποίους αναφέρεσαι στο κομμάτι σου Almost. Η αλήθεια είναι ότι ήρθα πρώτα σε επαφή με τα blues του Σικάγο και του Τέξας από τη συλλογή δίσκων του πατέρα μου. Είχε πολλούς jazz δίσκους επίσης, όπως της Billie Holiday, αλλά και συλλογές από το jazz club Ronnie Scotch.
Θυμάμαι την πρώτη φορά που άκουσα τη φωνή της Νίνα Σιμόουν. Είχα συγκλονιστεί. Με άλλαξε τελείως. Όντας τραγουδιστής, με τράβηξαν πολλοί οι jazz ερμηνείες όπως η Ella και η Billie. Μετά, όταν ήμουν έφηβος, κόλλησα με τον Chet Baker. Όταν κολλάς με κάτι, θέλεις να μάθεις τα πάντα γι' αυτό. So in Nina Cried Power, you collaborated with Mavis Staples, this amazing Στο Nina Cried Power συνεργάστηκες με τη Mavis Staples, αυτή τη μοναδική R&B και gospel ερμηνεύτρια και ακτιβίστρια, ενώ στο ίδιο κομμάτι ο Booker T. Jones παίζει Hammond. Πώς προέκυψαν αυτές οι συνεργασίες? Nearly gotten the opportunity to work together on something. There was a few times I was hoping to meet up, but never worked out. Στην περίπτωση της Mavis Staples στάθηκα πολύ τυχερός. Θέλαμε πολύ να συνεργαστούμε, αλλά δεν τα καταφέρναμε λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων. Κάνει συνέχεια περιοδίες στα 79 της. Είναι απίστευτο. Υπήρχαν συζητήσεις μήπως κάναμε κάτι μαζί στο προηγούμενο δίσκο της, αλλά δεν έγινε ποτέ. Όταν γράψαμε αυτό το κομμάτι, δεν υπήρχε αμφιβολία ότι η φωνή που θέλαμε ήταν η δική της. Βασικά, όλο το έργο της ζωής της είναι ακριβώς το θέμα του κομματιού. Όσον αφορά τον Booker T. Jones, ήταν απίστευτη χαρά να δουλέψουμε μαζί. And the MGs, and we used to cover Stax arrangements. And when I was on the road, I think a message actually. Μου είχε στείλει ο ίδιος ένα direct message στο Twitter, λέγοντας μου πόσο θέλει να κάνουμε κάτι μαζί, αφού άκουσε ότι είχα μιλήσει σε μια συνέντευξη για αυτόν. Ήταν σοκαριστικό. I think he overheard me speaking about him in an interview, perhaps. Η μαμά σου συμμετείχε στη δημιουργία του εξωφύλου του δίσκου σου και ο αδερφός σου στη σκηνοθεσία του βίντεο για τον Nina Cried Power. Είναι δύσκολο να συνεργάζεσαι με μέλη της οικογένειάς σου. Έχει τα καλά του και τα κακά του. Είναι υπέροχο από τη μία γιατί προσεγγίζεις τα πράγματα μιλώντας την ίδια γλώσσα. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να μάθεις κάποιον για να κυλήσει ομαλά η δουλειά. Γνωρίζεις ήδη τα πάντα. Αγαπώ την οικογένειά μου. Είμαστε πολύ κοντά. And I'm very close to my family. So it's been 6 years since your first EP and breakthrough. Πάνε 6 χρόνια από τότε που κυκλοφόρησες το πρώτο σου EP. Πώς το είχες φανταστεί πριν το ηχογραφήσεις και πώς αντιμετώπισες με τον καιρό όλα τα παρελκόμενα που φέρνουν η φήμη και η αναγνώριση? Δεν μπορούσα να φανταστώ ποτέ τι θα γινόταν με το Take Me to Church. Νόμιζα ότι θα με αντιμετωπίσουν ως έναν indie καλλιτέχνη. Για μένα η επιτυχία, όντας κάποιος που παράτησε το πανεπιστήμιο, ήταν να μπορώ απλώς να πληρώσω το ενοίκιό μου και να είμαι καλά, φτιάχνοντας μουσική. With music, which again is very, very difficult for artists and musicians. So for me, if you could wash your hands and play enough shows to keep you going, great. That would have been success. And I think being respected, I think is really, or just hopefully making work that people enjoy and people respect or whatever, great. That's your bonus. Το πιο σημαντικό για μένα πάντα είναι να είμαι σεβαστός για αυτό που κάνω. I don't know. I think the best thing you can do is to not believe your own hype. Και πιστεύω πως το καλύτερο πράγμα που έχεις να κάνεις όταν έρχεται η επιτυχία είναι να μην παίρνεις στα σοβαρά όλο το hype που χτίζεται σταδιακά, όλα αυτά που λέγονται γύρω από το όνομά σου. You have said that the bad parts of fame are hardly a cost to pay for the opportunities that you're given. Τι ευκαιρίες σου έχει προσφέρει η φήμη που δεν είχες πιο πριν? Τι δρόμο σου έχει ανοίξει? I couldn't even begin. So, you know, I think being able to travel so much, being able to αμέτρητες ευκαιρίες. Αρχικά ταξιδεύω πάρα πολύ και παίζω μουσική ανά τον κόσμο. Το λατρεύω αυτό. Συνεργάζομαι με ανθρώπους όπως η Mavis Staples και ο Booker T. Jones. Εξίσου σημαντικό είναι ότι δεν αγχώνομαι για πράγματα που με απασχολούσαν παλιότερα. Είναι ευλογία, πραγματικά. Τι έχει περισσότερη σημασία για σένα, η στίχη ή η μουσική? Για μένα είναι η στίχη. Με τη μουσική έχεις 12 νότες και αυτό είναι όλο. Χρησιμοποιείς 8 νότες σε μια ματζόρε κλίμακα για να γράψεις ένα τραγούδι και οι ιδέες πάνε και έρχονται με μεγάλη ευκολία για τη μελωδία. Στους στίχους ενσωματώνεται όλη η ιστορία που θες να πεις, το συναίσθημα και η καρδιά ενός κομματιού. Με τους στίχους επικοινωνείς με το κοινό και αυτή η επικοινωνία είναι αυτή που έχει σημασία στην τέχνη γενικότερα. Τι κάνεις όταν δεν παίζεις μουσική ή δεν γράφεις μουσική? Δεν ξέρω, αλήθεια. Τώρα είμαι συνέχεια σε περιοδεία. Θα ήθελα πολύ να είχα πάει στην Ακρόπολη σήμερα, αλλά δουλεύω συνέχεια. Όταν είμαι σπίτι περπατάω αρκετά και κολυμπάω. Απλά πράγματα μου αρέσουν.
normal things. Do you remember, since we're in radio, the first time you ever heard? Πώς ένιωσες την πρώτη φορά που άκουσες το τραγούδι στο ραδιόφωνο? Πού βρισκόσουν? Once or twice. I was usually on a train commute, so I was usually taking what's known as the DART, which is this. Και τις δύο πρώτες φορές ήταν μια περίοδος που χρησιμοποιούσα συχνά το τρένο στο Δουβλίνο. Ήμουν ακόμα στο πανεπιστήμιο τότε και πήγαινα εκεί για διάφορα projects. Την πρώτη φορά που το άκουσα, στεκόμουν στον γκισέ εισιτηρίων του τρένου. Τη δεύτερη, ήμουν μέσα στο τρένο και άκουσα το τραγούδι από τα ακουστικά του μπροστινού μου. Ήταν σουρεαλιστικό. It was very strange, yeah. Do you believe that now that you can make, hits from your bedroom, basically? Τώρα που όλοι φτιάχνουν μουσική και τη διαθέτουν στο διαδίκτυο, είναι πιο εύκολο να ξεχωρίσει κάποιος ή πιο δύσκολο? That's a very tricky one. I think there was a time where it might have been easier, or there would have been a time where it was more democratized. Υπήρξε μια περίοδος που ήταν αρκετά δημοκρατική και βοηθούσε στο να ακουστεί και να αναγνωριστεί ένας καλλιτέχνης. Όσο διατηρούμε αυτή τη δημοκρατική πλατφόρμα, πάντα οι άνθρωποι που μπορούν να διακρίνουν μια επιτυχία και να την προωθήσουν θα βρίσκουν τρόπο να φέρνουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ήμουν πολύ τυχερός όταν ξεκίνησα. I think I was very, very fortunate in the time that I was in. And I think in a lot of hits that you hear on the radio, σήμερα, όταν ακούς μια επιτυχία στο ραδιόφωνο, συνήθως κρύβει από πίσω μια εξαιρετική παραγωγή και αρκετά χρήματα στο μάρκετινγκ. Στο τέλος της ημέρας, είναι σημαντικό με κάθε τρόπο να ακούγεται η δουλειά σου και αυτά που μπορείς να κάνεις με ένα μικρόφωνο και ένα λάπτοπ είναι πάρα πολλά. Yeah, definitely. And how much technology and what you can do with just a laptop and a microphone is outrageous, which in a really great way. The stadium is going to be full of fans cheering. The music is about to start. Let's go on. Το στάδιο είναι γεμάτο θαυμαστές να φωνάζουν. Η μουσική ξεκινάει, τα φώτα ανάβουν. Τι σκέφτεσαι εκείνη τη στιγμή? The last thing I do usually is check my pack, which is my in-ear pack, and check my fly. Τσεκάρω το ασύρματο μικρόφωνο μου και το φερμουάρ μου. That's a good advice for other musicians. You don't want that to happen. Yeah. I know that sounds so silly, but no, it's actually practical. Good advice. It's Red. It rocks. Red Special. Hey, this is Hosier and you're listening to Red 96.3. Red 96,3.